στρατός Άσαντ από μόνον του έχει δημιουργήσει πρόβλημα στον εαυτό του. Εγώ ζήτησα από τον Υπουργό μας των Εξωτερικών το 2010 να επισκεφθεί τη Δαμασκό και να δώσει το μήνυμα στον Άσαντ ότι πρέπει να εφαρμόσει μεταρρυθμίσεις. Διότι μυριζόμουν του τι πάει να γίνει γενικότερα στον αραβικό κόσμο. Δυστυχώς ο Άσαντ είχε τη δική του απόψη. Ο τρόπος που αντιμετωπίζει τα πράγματα είναι τρόπος Άσαντ, εν πάση περιπτώσει. Εγώ δεν τον ευλογώ, αλλά από την άλλη πρέπει και η Ευρωπαϊκή Ένωση να είναι πιο προσεκτική. Αυτό είπα στο Συμβούλιο. Εγώ δεν λέω κάτι το οποίο δεν είπα στο Συμβούλιο.